Βρισκόμαστε στην παραλία Παράδεισος, λεπτή άμμος. Η θάλασσα είναι πάρα πολύ καθαρή. Το χώμα μπορείτε να το δείτε λαμπυρίζει. Είναι ρηχή, πολύ ρηχή μπαίνοντας και όσο μακραίνει καθαίνει. Η διαδρομή που κάνεις για να έρθεις εδώ δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολη, έχει έναν χωματόδρομο, αλλά αυτός πάνω από 5 λεπτά δεν κρατάει. Όπως βλέπετε υπάρχει η αντίθεση του βουνού από πίσω. Συν το πράσινο, συν την καθαρότητα της θάλασσας, τη θεωρώ μια από τις πιο ωραίες παραλίες Στάσου. Πιστεύω ότι μαζί με τη Χρυσή Αμμουδιά πρέπει να είναι οι πιο ωραίες παραλίες. Εδώ βλέπετε και τα ψαράκια τα οποία φαίνονται μέσα στα γάργαρα και καθαρά της παραλίας Παράδεισος. Βλέπετε εδώ το ψαράκι. Περιττό να σας πούμε ότι έχουμε γίνει κάρπινο από την πολύτιμη ηλιακή έκθεση, αλλά θα απολαμβάνουμε την κάθε στιγμή σε αυτές τις ωραίες παραλίες.